Καλημέρα σας. Είμαι η Στέλλα, μαθήτρια του 27ου Γενικού Λυκείου της Θεσσαλονίκης. Σήμερα με τους μαθητές μου σας προσκαλούμε να κάνουμε ένα σύντομο ταξίδι στον κόσμο της αστρονομίας. Να γνωρίσουμε τον Ιωάννης Κέπλερ, τον νομοθέτη του ουρανού. Αθανασία, μήπως μπορείς να μας πεις τι πληροφορίες βρήκες για τον ήλιο στο διαδίκτυο? Βεβαίως, Στέλλα. Ο Κέπλερ γεννήθηκε στις 27 Δεκεμβρίου 1571 στην πόλη Βάιντερστατ του Δοκάτου της Βιτεμβέργης. Ήταν γνωστός Γερμανός αστρονόμος, μαθηματικός, αστρολόγος, φυσικός φιλόσοφος, ακόμη και μουσικός. Ήταν άριστος μαθητής και κατάφερε να συνεχίσει τις σπουδές του, χάρη σε διάφορες υποτροφίες. Αλλά για τις σπουδές του, ας μας μιλήσει καλύτερα η Αλεξία. Ευχαριστώ, Αθανασία. Το Σεπτέμβριο του 1589 ξεκινά σπουδές στη θεολογία στο Πανεπιστήμιο του Τύμπικεν. Όμως, ο καθηγητής του Μάικλ Μάισλιν, θερμός υποστηρικτής του Κοπέρνικου, τον ενθαρρύνει να ασχοληθεί με την αστρονομία. Το ηλιοκεντρικό σύστημα σημαδεύεται η σταδιοδρομία του. Όμως, με τι ακριβώς ασχολείται, τι μελετά, θα μας το πει καλύτερα η Εβίτα. Φυσικά, Αλεξία. Ο Κέπλερ μελετά την ουράνια σφαίρα και συνδέει τις τροχές των πλανητών με τη φιλοσοφία του Πλάτωνα και τα πλατωνικά στερεά. Το 1596 κυκλοφορεί το πρώτο του μεγάλο αστρονομικό έργο, το Κοσμογραφικό Μυστήριο, με το οποίο γίνεται διάσημος στους αστρονομικούς κύκλους της εποχής του. Ξεκινά να αλληλογραφεί με τον δανό αστρονόμο Τύχο Μπράχε και τον Γαλιλαίο. Ο Μπράχε, που ήταν γνωστός για τις πολύ ακριβείς μετρήσεις του, θαυμάζει τον Κέπλερ για τις μαθηματικές του ικανότητες και τον προσκαλεί στην Πράγα το έτος 1600 για να γίνει βοηθός του. Πώς είναι η ζωή του στην Πράγα, θα μας το πει η Στέλλα. Βεβαίως. Ένα χρόνο μετά, ο Τύχο Μπράχε πεθαίνει και ο Κέπλερ γίνεται ο μαθηματικός της αυτοκρατορικής αυλής του Ροδόλφο Β. Στηρίζεται στις αστρονομικές παρατηρήσεις του Μπράχε, μελετώντας την τροχιά του Άρη. Έτσι καταλήγει στους δύο πρώτους νόμους του, που δημοσιεύονται στο σημαντικότερο έργο του, τη Νέα Αστρονομία. Τι λένε οι νόμοι του, ας τους ακούσουμε καλύτερα από την Ευτέρπη και τη Θεανό. Λοιπόν, Θεανό, ο πρώτος νόμος του Κέπλερ ορίζει ότι η τροχιά την οποία διαγράφουν οι πλανήτες είναι έλλειψη με τον ήλιο στη μία αιστεία της έλλειψης. Ξέρεις, Θεανό, είναι η πρώτη φορά που η κυκλική τροχιά εγκαταλείπεται για χάρη της έλλειψης. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον, Ευτέρπη, αλλά δεν το πολύ κατάλαβα. Πώς γίνεται, δηλαδή? Δεν πειράζει. Ας υποθέσουμε πως εγώ είμαι ο ήλιος και εσύ ο πλανήτης Άρης. Πριν τον Κέπλερ πίστευαν ότι έκανες γύρω μου κυκλική τροχιά, ενώ μετά γίνεται έλλειψη. Α, δηλαδή, πριν τον Κέπλερ, εγώ, σαν Άρης, έκανα γύρω από εσένα μία τροχιά κυκλική. Ενώ μετά τον Κέπλερ η τροχιά ανακαλύφθηκε ότι ήταν ελλειπτική. Ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Αλλά ας το δούμε κιόλας. Για να δούμε τώρα αν εσύ καταλάβεις το δεύτερο νόμο, ο οποίος μας λέει ότι η γραμμή που ενώνει ένα πλανήτη με το κέντρο του ήλιου, δηλαδή η επιβατική ακτίνα, σε ίσους χρόνους σαρώνει ίσα εμβαδά. Ο λόγος είναι ότι ο κάθε πλανήτης κινείται ταχύτερα όταν βρίσκεται κοντά στο περίλιο της τροχιάς του, από ότι κοντά στο αφήλιο. Ίσως το καταλάβω καλύτερα εάν το δω. Ας δούμε τέλος και τον τρίτο νόμο που διατύπωσε ο Κέπλερ στο έργο του «Η Αρμονία του Κόσμου». Αναφέρει τα εξής. Ο λόγος των τετραγώνων περιόδων για δύο πλανήτες είναι ίσος με το λόγο των κύβων των μεγάλων ημιαξώνων του. Ας το δούμε κιόλας.
Νομίζω ότι καταλάβαμε τους νόμους του Κέπλερ χάρη στην παραστατική παρουσίασή σας. Ευχαριστούμε, Ευτέρπη και Θεανό. Ποια είναι λοιπόν ευτυχία η προσφορά του Κέπλερ στην επιστήμη και την ανθρωπότητα? Λοιπόν, Στέλλα, άκου. Ο Κέπλερ καθόρισε τους νόμους των πλανητών και έφερε επανάσταση στην κοσμοθεωρία σε μια εποχή πολέμου, δίωξης, χάους και δυσιδαιμονίας. Μια πεποίθηση περίπου 2.000 ετών άλλαξε. Οι νόμοι του είναι απαραίτητοι στην αστρονομία και στα διαστημικά ταξίδια ακόμη και σήμερα. Ήταν αυτός που άνοιξε τις πύλες για τη νέα εποχή της σύγχρονης επιστήμης και της απεραντοσύνης του κόσμου. Και τώρα η Μίλβα θα παρουσιάσει τις ομάδες που εργάστηκαν για την παρουσίαση του σχολείου μας. Για την παρουσίαση του σχολείου εργάστηκαν στην πρώτη ομάδα η Χαρισοπούλου Χριστίνα, η Ζήση Δήμητρα, η Τσακιστάρα Βασιλική, η Ντόνη Δαμιανή, η Κεμπερά Αθανασία, όπου αναζήτησαν πληροφορίες για τις σπουδές του Κέπλερ και τη σημαντικά του έργα. Στη δεύτερη ομάδα η Καραντιάδου Ελευθερία, η Τσακνάκη Δέσποινα, η Καρέτσα Νικολέτα, η Νασοπούλου Σταυρούλα, η Φράγκου Ελένη, η Μπιτούλη Σεβαστή, όπου εργάστηκαν για τη ζωή του Κέπλερ και τα βιογραφικά του στοιχεία. Στην τρίτη ομάδα εργάστηκαν ο Δαναηλίδης Σωτήρης, ο Κουπαράνης Αργύρης, ο Κόρδας Δημήτρης, ο Γιουχαράκης Βασίλης, ο Τσουμάνης Θωμάς, ο Ρωσίδης Γεώργιος, ο Μακρύς Κωνσταντίνος και ο Νασόπουλος Δημήτρης, όπου μελέτησαν τους νόμους του Κέπλερ. Και στην ομάδα παρουσίασης εργάστηκαν η Καράτη Εβίτα, η Μπουρανή Ευτέρπη, η Κεριαζοπούλου Στέλλα, η Γιαννούσο Γλουθενό, η Παπαβασιλείου Στέλλα, η Μάκη Ευτυχία, η Τσιτηρίδου Αλεξία, η Κεμπερά Αθανασία και η Ζήση Δήμητρα. Αυτό είναι το σχολείο μας. Είμαστε από το 27ο Γενικό Λύκειο Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας.